Εγώ πρέπει να σας πω ότι γεννήθηκα το 1928 στον προσφυγικό συνοικισμό της Κεσαριανής. Η Κεσαριανή, όπως ξέρετε πολύ καλά, κατοικότανε, καλά τα λέω, δεν ξέρω, μπορεί να ξέρω να τραγουδάω, παιδιά, αλλά δεν ξέρω να μιλάω, από πρόσφυγες ακρεφνείς. Μόνο, όπως και ο Βύρωνας. Όπως και ο Βύρωνας, μπράβο. Οι γονείς μου ήρθανε, η μεν μητέρα μου το 22 μαζί με το 1,5 εκατομμύριο των προσφύγων. Το δε πατέρα μου τον κράτησαν αιχμάλωτο. Το 22 ήρθε η μάνα μου, το 24 ήρθε ο πατέρας μου. Οι γονείς μου ζούσαν σε ένα χωριό νότια από τη Σμύρνη, Μπαϊντήρι τουρκικά, Βαϊντήριον ελληνικά. Όπως διηγόταν λοιπόν η μάνα μου, άφησε το σπίτι όπως ήταν, με την μπουγάδα, με το φαΐ με το τσουκάλι στη φωτιά και έτρεξε. Πρέπει να πω ότι το χωριό μου είναι χτισμένο στους πρόποδες ενός βουνού, γιατί πήγα και το επισκέφθηκα. Από τις διηγήσεις που άκουγα παιδί, το Μπαϊντήρι έτσι, το Μπαϊντήρι έτσι, οι μόνες κουβέντες που γινόντουσαν στην παράγκα μας, στην Κεσαριανή, ήταν όταν ερχόντουσαν οι συγγενείς και οι γείτονες, οι πατριώτες από το ίδιο χωριό, για θυμίσου Μορμαρία τη μάνα μου, που ήταν εκείνα, που ήταν τα Λίτζα, που ήταν και εκείνο και πηγαίναμε και εκεί. Άκουγα από παιδάκι και αργότερα όταν μεγάλωσα λέω καλά, εγώ χωριό δεν έχω. Στην Αθήνα μέσα χωριό και ζήλευα αυτούς που έχουν χωριό. Και είπα όταν μεγαλώσω θα πάω να δω το χωριό. Τέλος πάντων, ήρθε λοιπόν η μάνα μου μαζί με το 1,5 εκατομμύριο από τις διηγήσεις της και έφτασε στον Πειραιά. Η Ελλάδα για τους Μικρασιάτες ήταν άγνωστος τόπος. Εκεί γεννηθήκανε. Από τη μεριά της μητέρας μου ο παππούς έφυγε από την Άνδρο, από το κόρθι της Άνδρου, και από τη μεριά του πατέρα μου από τη Σάμο, από το βαθύ της Σάμου. Άρα λοιπόν, όπως τώρα φεύγουν οι δικοί μας και πάνε Αυστραλίες, Αμερικές, Καναδά, ξέρω εγώ, Ευρώπη, για να ζήσουν οι άνθρωποι, να βγάλουν χρήματα, φαίνεται ότι τότε και από εδώ οι δικοί μας φεύγανε και πηγαίνανε που ήταν η Σμύρνη και η πόλη, τα πιο πλούσια μέρη. Οι γονείς μου γεννήθηκαν εκεί. Έφυγε λοιπόν η μητέρα μου και ήρθε εδώ. Όταν ήρθε στον Πειραιά που τους έβγαλε το καράβι, σε άγνωστο τόπο, τους βάλανε φαίνεται σε αποθήκες, σε σχολεία και σε εργοστάσια της οικογένειας. Και από ό,τι λέγανε βάζανε ένα σεντόνι για να χωρίζει η μία οικογένεια την άλλη, να μπορεί η γυναίκα να αλλάζει και να πλένονται και όλα αυτά. Τώρα, αναβάθμιση από τον Πειραιά, τους δώσανε αντίσκηνα και βλέπω τώρα σε αυτή τη φωτογραφία εδώ, που σίγουρα σε ένα από αυτά τα αντίσκηνα ήταν η μάνα μου. Να, ο ημιτός από πάνω, η Κεσαριανή κάτω εκεί. Ναι. Κεσαριανή, μα αυτό λέω. Λοιπόν, πήρε και η μητέρα μου η καημένη ένα αντίσκηνο, η κακομοίρα πήρε καζοτενικέδες και τάβλες και έκανε κρεβάτι και έπρεπε να ζήσει. Έπλαινε ρούχα στρατιωτών για να ζει ή πήγαινε σε ζαχαροπλαστεία και έπλαινε τα πιάτα από τα γλυκά και τα ποτήρια. Και χωρίς τώρα να ξέρει η γυναίκα η Μαρία πού είναι ο άντρας της, ζει, τον σκότωσαν, υπάρχει. Εκείνος στην αιχμαλωσία να μην ξέρει στην Ελλάδα πού πήγε η Μαρία, πού είναι η Μαρία. Τέλος πάντων με την ανταλλαγή το 24 που φύγαν από εδώ Τούρκοι και ήρθαν οι Έλληνες, ήρθε ο πατέρας μου ο καημένος αιχμάλωτος. Καταλαβαίνετε σε τι κατάσταση θα ήταν ένας αιχμάλωτος. Άπλητος, με κουρελιασμένα ρούχα. Φτάνει στον Πειραιά και τώρα τι να κάνει. Ευτυχώς εκεί στον Πειραιά υπήρχαν ακόμα άλλοι πρόσφυγες και από το χωριό μας, τον Μπαϊντήρι, και ρωτάει η Μαρία, πού είναι η Μαρία. Μια γυναίκα εκεί ήξερε και τον πήρε και τον πήγε με τα πόδια από τον Πειραιά στο αντίσκηνο. Όπου ένα ξούρουπο που φτάσανε εκεί ο Ρακέμβιτος, ο Γιάνκος, φτάνει στην πόρτα του τσαντιριού. Καταλαβαίνετε τη χαρά των δύο αυτών ανθρώπων. Αμέσως η μάνα μου βάζει φωτιά με κοκ, με κάρβουνα, γιατί με στο τσαντίρι τι να έχεις, τίποτα. Ζεσταίνει αμέσως νερό από ό,τι μας έλεγε, βάζει τη σκάφη εκεί που πλενόταν εκείνη και τον πλένει τον άνθρωπο, τον καθαρίζει. Τέλος πάντων
οι άνθρωποι ζήσανε λίγο εκεί ευτυχώς, διότι ο πατέρας μου δεν ξέρω τι δουλειά έκανε. Δεν άκουσα ποτέ τι δουλειά έκανε μετά. Νομίζω ότι σκούπιζε την οδόν Εόλου. Η ζωή τους στην Κεσαριανή, στο Αντίσκηνο. Κοντά στις παράγκες του, όχι παράγκες ακόμα, Αντίσκηνο, ήταν ο Άγιος Νικόλαος, μια απλή ταπεινή εκκλησούλα. Και τώρα έχει γίνει ένα έκτρωμα, αυτή η κόκκινη με τα κόκκινα τα Παναγία μου. Ο πατέρας μου ήταν θρήσκος ο άνθρωπος. Από το χωριό, από εκεί, από το Μικρασία, έψελνε, τραγουδούσε, είχε πολύ ωραία φωνή. Ενώ η μητέρα μου, η καημένη, η Μαρία, θυμάμαι που ήμουν ένα παιδάκι και πήγαινε να με τακταρίσει, να με νανουρίσει, να μου κάνει. Δεν μ' άρεσε, ήταν φάλτσα. Και λέω, δόξα τω Θεώ, πήρα από την μάνα μου και τον μπόι πήρα και το πρόσωπο πήρα, ίδια η μάνα μου. Ενώ ο πατέρας μου ήταν ένας ψηλός, ωραίος άντρας εκεί και έλεγα να πιάσω στον πατέρα μου. Και όταν μεγάλωσε κατάλαβα ότι είμαι κοντούλα και τέλος πάντων. Αλλά ευτυχώς πήρα τη φωνή του. Ο πατέρας μου λοιπόν ήταν ένα βράδυ, η μόνη του διασκέδαση ήταν όταν ήταν γάμος να τρέξει στην εκκλησία να παρακολουθεί το γάμο. Όταν ήταν βαφτίσια να πάει στα βαφτίσια, όταν κηδεία να πάει στην κηδεία. Και βρίσκεται μια Κυριακή σε έναν γάμο και κυκλοφορεί η φήμη ότι μοιράζουν τις παράγκες. Αφήνει το γάμο και τρέχει και πάει λοιπόν. Ήταν τετράγωνα οι παράγκες, δεν ξέρω αν γνωρίζετε πώς ήτανε, δίρυχτες, 6 οικογένειες από εδώ. 6 από εδώ, άρα 6 και 6 και 6, 4, 6, 24 οικογένειες, 4x4. Και από πάνω πισόχαρτο με πύχες που καρφώνανε. Τα έχω ζήσει αυτά. Ακούει λοιπόν ο πατέρας μου ότι μοιράζουν τις παράγκες μες στην εκκλησία, φεύγει και τρέχει γρήγορα και πάει και πιάνει ευτυχώς μια ακριανή παράγκα, γιατί είχε το προνόμιο η ακριανή παράγκα να έχει και ένα παράθυρο από το στενάκι. Ενώ οι άλλες οι μεσαίες παράγκες είχαν φεγγίτι από πάνω. Μια πόρτα και ένα φεγγίτι, αυτό ήταν όλο. Πάει και κάθεται εκεί λοιπόν, τον περιμένει η μάνα μου να γυρίσει, τον περιμένει να γυρίσει. Τέλος πάντων, ξημέρωσε και λέει σε μια εκεί πέρα γειτόνισσα που είχε πιάσει και αυτή μια παράγκα, κράτα την παράγκα μου να πάω στη Μαρία. Πήγε, πήρε τη Μαρία, την έφερε λοιπόν. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά παιδί, μικρό παιδί, που με τον πρώτο αέρα, όπως έκανε αυτές τις τελευταίες μέρες εδώ, με τον πρώτο δυνατό αέρα σκιζόταν το πισόχαρτο και όταν άρχιζε η βροχή, μέσα στην παράγκα η βροχή. Οπότε η μάνα μου τύλιγε, θυμάμαι, το στρώμα, άκρη είχα και την αδελφή μου, συγγνώμη, τη Χρύσα, που ήταν 3 χρόνια μεγαλύτερη από μένα. Μας έβαζε στην άκρη εκεί που δεν έσταζε. Και το φθινόπωρο, θυμάμαι πάρα πολύ καλά, όλοι οι γείτονες κάναν το ίδιο, εκτός από αυτούς που κάπως είχαν κάποια χρήματα, δούλευαν και παίρναν καλύτερα χρήματα και είχαν βάλει πώς τα λέμε, Ξύλα, τούβλα. Όχι τούβλα, από πάνω στη σκέπη, κεραμίδια. Αυτοί ήταν οι πλούσιοι για μας που βάλανε κεραμίδια από πάνω. Όλοι οι υπόλοιποι εμείς ήμασταν με το πισόχαρτο. Και κάθε φθινόπωρο λοιπόν όλοι οι γείτονες βάζανε σκάλα, ανεβαίνανε απάνω, ξυλώνανε το πισόχαρτο εκείνο. Τους έδινε η Δημαρχία ένα τόπι που λένε το πισόχαρτο, το απλώνανε, το καρφώνανε με τις πύχες και πήγαινε έτσι. Φως δεν είχαμε λάμπες με πετρέλαιο. Νερό δεν είχαμε, που βρύσε και τέτοια δεν υπήρχαν. Αλλά εκεί που τελείωναν το δικό μας το τετράγωνο οι παράγκες, υπήρχε ένας χωματόδρομος, να μην πούμε άσφαλτο, δεν υπήρχε τότε, και υπήρχαν τότε τα χτιστά για μας, με πλήνθους, είχαν πληνθόχτιστα, μονόροφα και διόροφα, όπου αυτοί ήταν πλούσιοι για μας. Ο Βύρωνας ήταν πλούσιος. Ήταν χτιστός καλός, εμάς οι Σαριανοί ήταν χάλια. Λοιπόν, και σε εκείνο το δρόμο, τον χωματόδρομο, ανά 30-50 μέτρα είχαν βάλει βρύσες, τσιμέντο γύρω-γύρω βέβαια, και ο σωλήνας της βρύσης, και παίρναμε όλη η γειτονιά από εκεί νερό. Τι γινότανε λοιπόν? Οι μπανάδες μας είχαν καζοτενεκέδες. Καζοτενεκέ με το ξύλινο το χερούλι και πηγαίνανε από νωρίς και βάζανε όποια προλάβαινε τον τενεκέ πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, γιατί κάνανε ουρά να πάρουν από τη βρύση. Μια βρύση να πάρουν πόσες οικογένειες νερό. Εκεί γινότανε το σως, Ελένη. Πήγαινε μια να κλέψει τη σειρά. Καζοτενεκέ δεν είσαι στο κεφάλι με τον καζοτενεκέ. Καυγάδες. Όλοι οι γονείς κάνανε, οι πατεράδες δηλαδή, για να βοηθήσουν τις γυναίκες τους, φτιάξανε σε χαμηλότερο επίπεδο κουζινίτσες.
Ο πατέρας μου λοιπόν άνοιξε πάλι καζοτενεκέδες, έβαλε ξύλα και αυτά και έκοψε και από το δωμάτιο της παράγκας εδώ στη μέση για να κατεβαίνει η μάνα μου και εμείς στην κουζίνα, για να μπορούν να μαγειρεύει η γυναίκα, να μπορεί να πλένει τα ρούχα, να μας πλένει εμάς μες στη σκάφη που είχε, και είχε βρει ο πατέρας μου ένα μεγάλο βαρέλι σιδερένιο. Το είχε η μάνα μου και στην κουζίνα, το είχε σκεπάσει και το κάνει και σαν τραπέζι, και από το βρόχινο νερό γέμιζε το καζάνι και μας έλουζε και μας έπλαινε. Τα καμπινέ. Κοινά καμπινέ στη μέση του τετραγωνού, κοινά καμπινέ. 6 καμπινέδες, 3 και 3 για τους άντρες. Αυτό ήταν κλεισμένο με κεραμίδια βέβαια, και άλλες 6 για τις γυναίκες. Καταλαβαίνετε ότι το πρωί οι γυναίκες που είχαν τα δοχεία, γιατί το βράδυ πού να πας, και όταν έβρεχε κιόλας, γινόντουσαν όλες οι ανάγκες μέσα στην παράγκα. Ο πατέρας μου, εκτός από την κουζίνα που έκανε για τη μητέρα μου για αυτές τις ανάγκες, σε χαμηλότερο επίπεδο έκανε ένα κοτέτσι και έβαλε μέσα κότες η μητέρα μου, και έτσι είχαμε και τρώγαμε αυγά και που και κότες. Λοιπόν, εμείς τα παιδιά παίζαμε μας δίνανε μια φέτα ψωμί, αλίβανε απάνω ή σάλτσα ντομάτα, τον πελτέ ή θρεψίνη. Θυμάμαι τη θρεψίνη τότε που μας βάζανε. Παίρναμε εμείς τη φέτα το ψωμί και πηγαίναμε έξω από το τετράγωνο να παίξουμε τα διάφορα παιχνίδια τότε. Το χειμώνα βεβαίως, να μην μιλάμε όχι για καλοριφέρ, ούτε για τζάκια. Ένα μαγκαλάκι και μαζευόμασταν στην κουζίνα. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου, η αδελφή μου και εγώ, και πυρώναμε τα χέρια μας που λένε. Ζεστανόμασταν με τα κάρβουνα, με το μαγκαλάκι. Σε αυτή τη γειτονιά λοιπόν μέσα, ό,τι γινότανε, γάμος γινότανε, γεννούσε η γυναίκα, πέθανε κάποιος κηδεία, όλη η γειτονιά, όλες οι γυναίκες τρέχανε να βοηθήσουν. Όταν γινότανε γάμος, δίνανε όλοι τα τραπέζια τους, κάτι ξύλινα τραπέζια που είχαμε, τα δίνανε όλοι και στρώνανε το γαμήλιο γλέντι, ας το πούμε. Και εκεί πέρα είχαν ένα γραμμόφωνο με το χωνί, ξέρετε, τη βάση την τετράγωνη και ένα χωνί με αυτές, με πλάκες, ή τραγουδούσαν και χορεύανε στο γλέντι. Όταν γεννούσε μια γυναίκα, τρέχανε οι γυναίκες να βοηθήσουν τη λεχόνα, να πάρουν τα λεχονιάτικα, να πλύνουν τα ρούχα, να τους μαγειρέψουν φαΐ. Γιατί η γυναίκα η λεχόνα δεν μπορεί να μαγειρέψει, πηγαίνανε οι γυναίκες. Ή κηδεία, το ίδιο πράγμα. Τρέχανε όλες να βοηθήσουν και πάλι μαγειρεύανε και τους πηγαίνανε φαΐ να φάνε. Κάθε Πρωτομαγιά και κάθε Καθαρή Δευτέρα, πάνω από τον συνοικισμό ήταν ο Άγιος Γιάννης, δεν ξέρω αν τον έχετε δει καθόλου, και το μοναστήρι. Λοιπόν, αυτό ήταν έθιμο από τη Μικρά Ασία. Παίρναμε μια κουρελού, όχι μόνο εμείς και οι γείτονες, το φαγάκι μας ότι είχαμε, αναλόγως αν ήταν Καθαρή Δευτέρα, ελιές, χαλβά και τέτοια, και πηγαίναμε και καθόμασταν κάτω από τα δέντρα και περνούσαμε και την Πρωτομαγιά και την Καθαρή Δευτέρα εκεί, όπου και εκεί ακριβώς πάλι είχαν τέτοια ή γραμμόφωνο ή παίζανε κάποια παιδιά μια κιθάρα, κάτι, και γλεντούσανε τέλος πάντων οι άνθρωποι. Τελείωσα το σχολείο το 40, ήμουνα 12 χρονών και έβλεπα τη στενότητα στο σπίτι, την οικονομική, και έλεγα πρέπει να πάω να δουλέψω να φέρω λεφτά. Τελείωσα το δημοτικό και σε μια εβδομάδα, σε μία από τις παράγκες, σε μια άκρη ήμασταν εμείς, σε μια άκρη άλλη, ήταν η Στέλλα, η κοπέλα, κοριτσάκι κι αυτό, το οποίο δούλευε σε ένα φραγκοράφτη στην Οδόν Πανεπιστημίου. Και μου λέει, ζητάνε ένα κοριτσάκι, λέει, για τα θελήματα. Έρχεσαι, έρχομαι, έπαιρνα 10 δραχμές την ημέρα, 12 χρονών. 6 μήνες έκατσα, διότι κηρύσσεται ο πόλεμος του 40, παίρνουν το αφεντικό μου, τέλος πάντων, τον μάστορα στρατιώτη, κλείνει το μαγαζί, τίποτα δουλειά. Τότε άρχισε η κατοχή και δεν είχαμε να φάμε, όπως ξέρετε πολύ καλά. Τα χωριά μεν είχαν τα χωριά τους, τα αμπέλια τους, τα χωραφάκια τους, τα μποστανάκια τους. Η Αθήνα πείνασε πολύ. Και τότε ήταν η μαύρη αγορά. Ερχόντουσαν οι μαυραγορείτες, πηγαίναν στα χωριά, ψωνίζανε τα τρόφιμα, φασόλια, ξέρω εγώ, καλαμπόκια, ό,τι να ήταν. Και η Αθήνα πήγαινε στους μαυραγορείτες και ψώνιζε.
Και με φωνάζει η κυρία Ζάνου λοιπόν τότε στο κολονάκι κουμπάρι 5 έμενε, να πάω να τη βοηθήσω να κουβαλήσουμε, να πούμε, ξέρω εγώ, φασόλια ή ξέρω εγώ, καμένη ζάχαρη, τέτοια πράγματα. Πήγα λοιπόν τη μια μέρα, κάτσε μου λέει. Πήγα τη δεύτερη, κάτσε. Και με κράτησε η γυναίκα και σώθηκα, διότι ο πατέρας μου πέθανε το 41 από την πείνα, η αδελφή μου το 44, 20 χρονών η Χρύσα, από φυματίωση. Και μένουμε η μάνα μου και εγώ. Έμεινα λοιπόν στην κυρία Ζάνου, οπότε έκανα δουλίτσες εκεί πέρα, έπλανα πιάτα, σκούπιζα, έκανα τέτοιες δουλειές για να ζήσω, να έχω ένα πιάτο φαΐ να φάω. Και εκεί που εγώ έκανα τις δουλειές μου, έψελνα, γιατί έψελνα κι εγώ, δηλαδή όχι στην εκκλησία, μόνη μου ήξερα τους ύμνους. Θεότο και Παρθένε. Χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο κύριος Μετασούτη. Δεν θέλω να σας κουράσω. Έψελνα λοιπόν εγώ, σκούπιζα, έπαιρνα πιάτα και έψελνα. Ή τραγουδούσα, ό,τι τραγούδι ήξερα. Και έλεγα στην κυρία Ζάνου, γιατί δεν με έκανε η μαμά μου αγόρι να μπορώ να ψέλνω στο ψαλτήρι. Γιατί στην εκκλησία πήγαινα έξω από το ψαλτήριο, όπως πήγαιναμε οι γυναίκες αριστερά, οι άντρες δεξιά. Είδε τον καημό μου η κυρία Ζάνου και ο γαμπρός της, ο Ανδρέας ο Βουρλούμης, της αδελφής της, ο άντρας, ο κύριος ο ζωγράφος ο Βουρλούμης, ο Ανδρέας, ήταν φίλος με τον Καρά. Του λέει, βρε Ανδρέα μου, πάρε αυτό το παιδί και πήγαινε το στον Καρά, αφού έχει σχολείο και έχει παιδάκια και τα μαθαίνει μουσική βυζαντινή και τέτοια, και με παίρνει ο κύριος Ανδρέας και με πάει Λέκα 26, το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Αν μου πείτε τι έφαγα χθες δεν θυμάμαι, αυτό το θυμάμαι. Και με πάει στο δάσκαλο τον Καρά και τον είχε δει ποτέ κανείς τον Καρά, τον θυμάται, με τα φρύδια τα μαύρα, με το μουστάκι εδώ πέρα, σαν Χίτλερ τα λιγάκι, φαλακρός εδώ, με βλέπει. Πώς σε λένε, μου λέει. Λέω, Ντόμνα. Ντόμνα, μου λέει. Δόμνα σε λένε. Καλά, του λέω. Ζάρωσα εγώ. Και από τότε έκοψα τον Ντόμνα, γιατί με φωνάζανε στη γειτονιά μου Ντόμνα. Είναι Δόμνα Δομνίκη είναι το όνομά μου, ή Δομνίκα. Πες, παιδί μου, λέει, κανένα τραγούδι, λέει, να σ' ακούσω. Μούγκα. Πες, παιδί μου, να σ' ακούσω, να δω αν είναι. Μούγκα. Αφού επέμενε πια ο άνθρωπος και με νευρίασε, τι του λέω εγώ του πολέμιου της ευρωπαϊκής μουσικής. Τι του λέω του δάσκαλου. Του λέω να σας πω ένα ταγκό. Άντε πες το. Μια στροφή είπα και μου λέει φτάνει. Φτάνει. Ήθελε να δει ο άνθρωπος αν είμαι σωστή στη φωνή, αν είμαι σωστή. Φτάνει, μου λέει. Έλα αύριο, μου λέει, να αρχίσεις μάθημα. Αυτό τώρα ήμουνα 13-14 χρονών. Την άλλη μέρα λοιπόν άρχισα εγώ, χαράς Ευαγγέλια. Νύπα βουγαδί και ζωνή, βυζαντινή μουσική βεβαίως. Εγώ σιγά και μάλιστα με είχε και για την καλή του μαθήτρια. Με έβαζε από το δεξί χέρι, με είχε εμένα, να πως είμαι τώρα εγώ. Γίνεται η απελευθέρωση και εγώ μένω στην κυρία Ζάνου και η μητέρα μου μένει στην Κεσαριανή, στην Παράγκα. Και γίνεται ο εμφύλιος το 1944, τα Δεκεμβριανά, και ευτυχώς, όταν η μητέρα μου ερχόταν και στην κυρία Ζάνου που λέω να πλύνει μπουγάδα. Εκεί ερχόταν και καθάριζε κιόλας. Λοιπόν, θα ερχόταν τη Δευτέρα. Μου λέει η κυρία Ζάνου, πήγαινε να την πάρεις από την Κυριακή και φέρτηνε. Την έφερα λοιπόν από εκεί να σηκωθεί το πρωί, να πάει πάνω στην ταράτσα, να ανάψει φωτιά, να πλύνει. Και την Κυριακή γίνεται το κίνημα. Ήρθε η μάνα μου εκεί, αρχίζουν τα μπαμπούμ, τα έχω ζήσει αυτά. Μπαμπούμ. Λέει, θα κάτσεις εδώ, τι να πας τώρα, εκεί στην Κεσαριανή. Και παραμονή των Χριστουγέννων, του 1944, έτσι είναι, ναι. Πέφτει όλμος από το Λυκαβητό στη γειτονιά μου και κάνει στάχτη όλες τις παράγκες. Στάχτη, πώς το λένε δηλαδή.
Βγήκα εγώ στο μπαλκόνι εκεί στην Κουμπάρη που ήμουν, δεν ήταν αυτά τα κτίρια, και βλέπω καπνό και φλόγες. Φωνάζω την κυρία Ζάνου, λέω: ελάτε να δείτε, λέω, νομίζω πως καίγεται η γειτονιά μου. Μου λέει: μην πεις στη μανά σου τίποτα. Δεν της λέω τίποτα. Άρχισαν λοιπόν να λένε ότι ελευθερώθηκε η Κεσαριανή από τους Ελασίτες και τέτοια. Ελευθερώθηκε. Την άλλη μέρα Χριστούγεννα πάω στον Άγιο Διονύσιο στην οδόν Σκουφά να κάνω το σταυρό μου και γυρίζω και μου λέει: μάνα μου, ελευθερώθηκε η Κεσαριανή. Ναι, λέω, έλα να πάμε να δούμε τι κάνει η παράγκα. Δεν τολμούσα να της πω τι κάνει και η παράγκα. Την παίρνω λοιπόν και πάμε έτσι από την Φιλολάου, όπως λέγεται εκείνος ο δρόμος τώρα, δεν θυμάμαι, και κάνει έτσι και κάνω έτσι. Στάχτη, και να είναι οι γείτονες όλοι εκεί οι κακομοίροι και να σκάβουν, να σκαλίζουν τη στάχτη. Πού βρήκα ότι ήταν εκεί η παράγκα μας? Το βαρέλι το μεγάλο που έβαζε η μάνα μου νερό. Έλα εδώ. Α, και ένα μπακυρένιο ταψί. Έλα εδώ, μάνα, να δεις. Εδώ ήταν η παράγκα μας. Να το βαρέλι, να και το ταψί. Και τώρα μένουμε δύο γυναίκες, ούτε στον ήλιο η μοίρα ούτε τίποτα. Από εκεί και πέρα αρχίζει πια άλλο πράγμα. Δεν θέλω να σας κουράσω, γιατί ήδη ακούσατε αρκετά. Δύο λόγια ακόμα να σας πω. Άρχισα να πηγαίνω λοιπόν τότε στον Υπουργό Προνοίας, τον κύριο Δεσίλα. Πήγαιναν οι άντρες, οι γυναίκες τότε δεν είχαμε δικαίωμα ψήφου. Πήγαιναν μόνο οι άντρες, πήγαινα και εγώ ουρά από πίσω. Περνούσαμε από μπροστά του, καθόταν στο τραπέζι του, ζητούσε ο καθένας το αίτημά του. Έφτανα κι εγώ: κύριε Υπουργέ, είμαι πυροπαθής. Έμαθα και τη λέξη πυροπαθής. Εν τω μεταξύ έβγαλα το δημοτικό, είπαμε ακόμα, στην Κεσαριανή. Και ζητάω, λέω, μια παράγκα. Δεν τολμούσα να γυρέψω και τίποτα άλλο, λέω να μου δώσετε καμιά παράγκα. Ναι, έκανε υποσημείο, ναι. Περνούσαν οι μέρες, τίποτα. Ξαναπήγαινα. Τουλάχιστον τη 10η φορά που πήγα, μου λέει: μα τι θες, παιδί μου, εσύ εδώ και έρχεσαι? Λέω: αφού σας λέω κάθε φορά που έρχομαι ότι είμαι πυροπαθής, μικρασιάτες είμαστε, και θέλω μια παράγκα να μου δώσετε, γιατί καήκε και είμαστε η μάνα μου εγώ και δεν έχουμε να πάμε πουθενά. Α, μου λέει, είστε, λέει, μικρασιάτες, πρόσφυγες? Λέω: ναι. Τότε, λέει, έχετε εσείς δικαίωμα οικοπαίδου. Αλλά έπρεπε οι γονείς σου πριν το 1936 να έχουν κάνει αίτηση. Και πού να ξέρω εγώ αν είχαν κάνει αίτηση? Και αν είχαν κάνει αίτηση, κάηκαν τα χαρτιά. Και τώρα, λέει, δεν μπορείς να πάρεις. Φεύγω, Ελένη, από το Υπουργείο και πάω στην κυρία Ζάνου, διότι η κόρη της κυρίας Ζάνου είχε παντρευτεί τον Κλέωνα τον Κέδρο και ήταν φίλοι τώρα. Άκου τώρα. Έμαθα εγώ, ήταν φίλοι ο γαμπρός με τον Δεσίλα και είχε πάει και στο γάμο της Λίας, της κόρης, και φίλησε και το χέρι της κυρίας Ζάνου. Λέω: κυρία Ζάνου, με βοηθήσατε μέχρι τώρα. Βοηθήστε με μια φορά ακόμα. Και με παίρνει και πάμε το απόγευμα στο πολιτικό του γραφείο. Χτυπάει την πόρτα, ανοίγει η κοπέλα εκεί του Υπουργού. Μπαίνουμε μέσα εμείς, έρχεται ο Υπουργός, με βλέπει, έμεινε έτσι. Καλά το διάλογο, την είχα στο προϊστογραφείο, τώρα έρχεται εδώ. Λέει, και τι λέει στην κυρία Ζάνου, λέει: μα ήταν το πρωί στο γραφείο μου. Ναι, λέει, κύριε Υπουργέ, ήταν στο γραφείο σας, το ξέρω πολύ καλά, λέει. Αλλά αυτό το παιδί έχει μια μάνα. Κάει και η παράγκα. Πού να πάει να μείνει, πού να πάει να μείνει? Ζητάει μια παράγκα, δεν έχετε. Και της είπατε, λέει, ότι έχει δικαίωμα οικοπαίδου. Ναι, λέει, της είπα, αλλά έπρεπε να είχαν κάνει οι γονείς της. Και είναι παράνομο. Λέει: κύριε Υπουργέ, μπροστά σε τόσες παρανομίες που γίνονται, ας γίνει και μία που αξίζει τον κόπο. Να μπει αυτό το κορίτσι με τη μάνα του σε ένα σπίτι κάτι. Σε 15 μέρες, παιδιά, με φωνάζουν από το Υπουργείο, μου δίνουν ένα τζιπ, όχι εμένα, το τζιπ και τον άνθρωπο και έναν μηχανικό, και είχε στα χέρια του τα σχέδια των οικοπαίδων. Ελάξτε και Παναγιά. Μπαίνω μέσα λοιπόν και έρχεται στη Νέα Σμύρνη, εκεί που έχω μένω τώρα. με το τζιπ σταματάει σε ένα οικόπεδο, το οποίο ήταν οι τρεις τείχοι του οικοπαίδου χτισμένοι. Στην αριστερά, όπως το βλέπουμε πλευρά, ήταν και ένα σπίτι χτισμένο. Και αυτή η Σμυρνή. Και είχαν όμως τον τοίχο. Λέει: να δείτε κανένα άλλο? Όχι, λέω, αυτό. Μπας και δεν μου δώσουν άλλο. Γράφει λοιπόν το παιδί και σε 15 μέρες παίρνει το οικόπεδο. Καλά μου λέγει η μάνα μου ότι εμείς δεν έχουμε μέσα. Τα μέσα ήταν. Τα μέσα ήταν. Η κυρία Ζάνα. Κυρία Ζάνου, ο Θεός να την έχει καλά. Πώς θα χτίσω τώρα εγώ? Με τι λεφτά? Να βάλω τσαντήρι? Η παντρεμένη κόρη της κυρία Ζάνου
τον Κλέωνα, Ηλία, της γράφω ένα γράμμα, λέω έτσι και έτσι μου δώσανε ένα οικόπεδο, ήξερε την κατάσταση, στείλε μου μερικά λεφτά. Μου στέλνει τότε 10.000 δραχμές. Και χτίζω το σπιτάκι, ήταν ήδη ο ένας τοίχος. Κάνω τους 3, πληρώνω μεσοτυχία των άλλων και παίρνω τη μάνα μου και πάμε και μένουμε εκεί. Περίμενε, ντουρ. Οι Τούρκοι θα πει περίμενε. Ναι. Λοιπόν, το μεγαλώνω εγώ σιγά με μεγάλη δυσκολία. Λιγάκι το μεγάλωσα. Πεθαίνει η μάνα μου και μένω μόνη μου. Και λέω, τι να κάνω εγώ ένα τέτοιο σπίτι, μόνη μου μέσα εδώ. Την ξέρεις την Σεφεριάδη, την Μάνια, τη Μάνια. Έμενε στην Κηφισιά. Βρε λέει, έλα εγώ σπίτι λέει με δωμάτια. Νίκιασέ το να παίρνεις και ένα νίκη από εκεί, από το μισθό που δούλευα στη ραδιοφωνία. Εδώ είναι ο διευθυντής μου, ο κ. Πεπονής. Και έτσι συμπλήρωνα με τον Νίκη τα λεφτά και έμενα στην Κηφισιά με τη Μάνια. Μια μέρα λοιπόν που κατέβαινα από την Κηφισιά εγώ να πάω στη Ρεγίλης 4 να πάω στη δουλειά μου, μπαίνω στο γραφείο και βλέπω τους συναδέλφους μου όλους δαγκωμένους. Τι είναι, λέω, τι συμβαίνει. Λέει, δεν σε ειδοποίησανε. Λέω, τι. Λέει, σε γύρευε η αστυνομία. Γιατί. Κάει και το σπίτι σου. Αυτό το σπίτι που έχτισα, παιδιά, μου το κάψανε οι Νικαραίοι. Και τελικά, εδώ σπίτι πλάι και εδώ σπίτι άλλο, συνεννοούμε με την κυρία, τους δύο, όχι αυτήν, ετούτην, συνενώνουμε τα οικόπεδά μας και τώρα μένω σαν βασίλισσα σε ένα τεσάρι, στην πολυκατοικία και λέω από πού ξεκίνησα, από Στάχτη ξεκίνησα